βρω ανθρώπους να με νιώσουνε, μα δυστυχώς δεν βρήκα. Πάνω στις τόσες μου πληγές κι άλλες πληγές μου δώσανε και γελασμένος βγήκα. Κανείς δεν ένιωσε τον πόνο, μα δεν πειράζει, έτσι είναι, τι να γίνει. Κι αν τους βοήθησα καλά τους, θα τους αφήσω στο Θεό για να τους κρίνει. Θα τους αφήσω στο Θεό για να τους κρίνει.